Η εναλλακτική λύση του Ραούλ Μεϊρέλε στην εθνική ομάδα της Πορτογαλίας και στο πρόσφατο Euro. Ο Φρανσουά Μοδέστο στην επαναφορά. Ντουν αριστερά ο Λικογιάννης. Το ίδιο έγινε και στο μάτς με τη Φαρένσε. Μετά από λίγα λεπτά είχαν αλλάξει πλευρές οι δυο τους. Ο Τάτος πίσω από το Μήτρογλου για τον το Σάββατο το βράδυ εδώ στο Αλγκάρβε. Ο Μανιάτης στον Αμπτούν. Σέντρα του Αλγερινού ο Λικογιάννης στο 6. Έχασε όμως ορό. Αμπτούν. Στην περιοχή είναι ο Μήτρογλου. Ανέβηκε και ο Αμπτούν. Τσίπησε την μπάλα ο Τάτος. Κάνει το πλασέ. 1-0. Πολύ ωραίο γκολ για τον Ολυμπιακό. Χειροκροτεί και ο είναι στο ίδιο κομμάτι της προετοιμασίας, αλλά όχι με τόσα νέα πρόσωπα. Κατά συνέπεια, τόσο ή άλλως έχει μεγαλύτερη χημεία. Τόσο αντίπαλος. Έχει υψηλό βαθμό ετοιμότητας. Η σέντρα εκεί που κόβει. Πολύ ωραία ο Μανολάς. Ο Αμπτούν. Μπράβο, αυτός είναι ο Ανδρέας Τάτος. Μοδέστο. Τσίπησε την μπάλα ο Μανιάτης και άλλαξε με τον Έχει 5 νίκες, 5 ήττες και 1 ισοπαλία. Αμπτούν. Λικογιάννης και Φέισα. Έχει έρθει στον άξονα ο Αμπτούν. Αμπτούν. Δυνατά τώρα για τον Λικογιάννη. Και Μοδέστο. Αμπτούν. Ο Έλντερσον του κάνει φάουλ. Έλντερσον. Αμπτούν. Μοδέστο. Αμπτούν. Είδε την κίνηση του Μοδέστο. Πολύ ωραία και πάλι από δεξιά ο Ολυμπιακός. Η σέντρα χαμηλά. Ο Μήτρογλου έχει ευκαιρία και χώρο έξω. Στο τρίτη την Paris Saint-Germain. Η Μπράγκα παίζει για πρώτη φορά στο τουρνουά και είναι η 8η ομάδα από την Πορτογαλία που συμμετέχει. Μετά τη Sporting Guimarães. Αμπτούν. Στην πλευρά των Αμπτούν. Ωραίο κοντρόλ. Στην περιοχή ο Μήτρογλου. Στήριγμα ο Μοδέστο. Ο Τάτος στον Αμπτούν. Άλλαξαν πλευρά ο Τάτος με τον Αμπτούν με τον Λικογιάννη. Είδε την κίνηση του Αμπτούν. Αυτός προσπάθησε. Έκοψε ο Ποτορίδης. Αμπτούν. Πάλου. Φάουλ που κερδίζει ο Αμπτούν. Εδώ ο Ούγκο Βιάνα. Μείωση αυτή. Το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός δεν έχει χρησιμοποιήσει ουδέποτε μέχρι τώρα ίδια ενδεκάδα ούτε σε ημίχρονο. Αμπτούν. Είδε την κίνηση του Τζιμπούρ. Τώρα ο Αμπτούν έκοψε. Απέφυγε πολύ ωραία τον Κουστόντιο. Βλέπει την κίνηση του Τζιμπούρ. Πρόλαβαν και γύρισαν 6 παίκτες της Μπράγκα. Αμπτούν. Έξω από την περιοχή. Πολύ δυνατό σουτ. Ο Κιμ σε κόρναρ. Δεν είχε καλύτερες επιλογές ο Αμπτούν, η αλήθεια είναι. Πάρα πολύ δυνατό σουτ. Ανάγκη στον Κιμ να επέμβει. Έστω με τον Μοσορό που πέφτει μόνος. Στη συνέχεια η μπάλα είναι out. Άγγελε, έχει προχωρήσει σε εσωτερικές αλλαγές ο Λεωνάρδο Ζαρίν. Πριν από λίγο ζήτησε. Ο Αμπτούν, ο Λικογιάννης. Offside. Τζιμπούρ. Δίπλα του Αμπτούν. Στον άξονα ο Λικογιάννης. Πολύ ωραία κίνηση του Αμπτούν. Ξέφυγε από όποιον αντίπαλο είχε κοντά του. Ο Τζιμπούρ στο 69. Η συνεργασία των δύο Αλγερινών με τον Αμπτούν εδώ να χορεύει τους αντιπάλους του και να βγάζει πάρα πολύ ωραία σέντρα. Ο Τζιμπούρ
πρόλαβε τον Έλντερσον. Βατζίδη, ο Τζιμπούρ δεξιά. Νεύρα τώρα του Τζιμπούρ με τον Ούγκο Βιάνα. Δεν χρειάζονται αυτά. Είναι ένα ακόμη πολύ καλό μάτς, όπως και με τη Φαρένσε προχθές. Και Βλαχοδήμος.